Γεια σας παιδιά, Θοδωρής εδώ και σήμερα θα σας δείξω δύο εύκολους τρόπους με τους οποίους θα μπορέσεις να βγάλεις λεφτά εύκολα και γρήγορα σε ό,τι ηλικία θέλεις. Προφανώς, σε όποια ηλικία θέλεις μπορείς να βγάλεις αυτά τα λεφτά τα συγκεκριμένα, αρκεί να ξέρεις πώς να τα βγάλεις. Είναι από δύο εφαρμογές πάρα πολύ γνωστές, οι πιο γνωστές ίσως στο ευρύτερο κοινό, γενικότερα σε όλο το κοινό, σε όλη τη γη βασικά. Είναι δύο εφαρμογές που όλοι ξέρετε και ξέρουμε βασικά, το TikTok και το Instagram. Μέσα στο TikTok μπορείς να φτιάξεις ένα app το οποίο ένα λογαριασμό τον οποίο μπορείς να του βγάλεις με ένα συγκεκριμένο content βίντεο. Δηλαδή μπορείς να ανεβάζεις ένα συγκεκριμένο βίντεο, ένα συγκεκριμένο στυλ περιεχομένου σε βίντεο. Δηλαδή να ανεβάζεις βίντεο με αυτό το στυλ περιεχόμενο που θες εσύ, οτιδήποτε και να είναι αυτό, και κάποια στιγμή θα σου στείλουν ενημέρωση για το ότι μπορείς να βγάλεις 100 ευρώ από διαφημιστικό περιεχόμενο που να περιέχει αυτή τη συγκεκριμένη εταιρεία π.χ. Δηλαδή μπορείς να σου βγάλει μια εταιρεία η οποία είναι η Nike π.χ. και να σου στείλει φτιάξε μας ένα περιεχόμενο διαφημιστικό με εμάς και θα έχεις ανταμοιβή 100 ευρώ ή 200, μετά θα μπορέσει να γίνει παραπάνω. Συγκεκριμένα σε μένα αυτό έχει πετύχει. Μου έχει βγάλει από 100 ευρώ τώρα 500 ευρώ και το περισσότερο για τώρα τουλάχιστον είναι μέχρι 1000 ευρώ. Δηλαδή μπορώ να κάνω διαφημιστικό περιεχόμενο να φτιάξω για μια συγκεκριμένη εταιρεία και να πάρω 1000 ευρώ, 100, 500 ευρώ, 800, 700, 800, 900 και 1000 ευρώ, μέχρι που θα μπορέσει να αυξηθεί αυτό και να πάρεις περισσότερο. Ένας δεύτερος τρόπος, ο οποίος είναι του Instagram, είναι να φτιάξεις έναν λογαριασμό. Πάμε να σας δείξω. Να φτιάξεις έναν λογαριασμό, π.χ. εγώ έχω φτιάξει αυτόν. Έχω και έναν ακόμα λογαριασμό, ο οποίος είναι ο κανονικός μου που έχω 1170 ακόλουθους στο άλλο. Βασικά 1168, πάει για 70 γιατί με κάνανε κι άλλοι λίγοι, τέλος πάντων. Στο άλλο έχω 1000 ακόλουθους. Δεν μετράνε οι followers σε αυτό το κομμάτι. Σε αυτό το κομμάτι είναι π.χ. να προωθήσεις κάτι για σένα, δηλαδή να προωθήσεις σε κάτι που θέλεις πολύ. Όπως βλέπετε έχω φτιάξει το Millionaire from Greece και έχω βάλει μια περιγραφή. Μπορούμε αυτό να το αλλάξουμε εδώ στο βιογραφικό βασικά. Μπορούμε εδώ πέρα να βάλουμε π.χ. The Real World και π.χ. εδώ πέρα να πάμε στα emojis και από τα emojis να πάρουμε αυτό εδώ πέρα, να σας δείξω πιο. Αυτό εδώ πέρα που πάρα πολύ γνωστοί το βάζουν είναι αυτό εδώ, και από κάτω ακριβώς πατάς αυτό το κουμπί και γράφεις The Real World, ναι. Γράφεις The Real World Free Money. Έχει και βάζει και το Free Money. Πατάς check στο βιογραφικό σου και πας εδώ, βλέπεις την περιγραφή, ok. Πατάς The Real World, πατάει ο χρήστης που θα το δει π.χ. και θα σου βγάλει όλοι με αυτό. Μπορείς να βάλεις και link, στο οποίο link να προωθήσεις ένα συγκεκριμένο λογαριασμό στο Google, ένα site στο οποίο ο άλλος θα μπορέσει να μπει και να κάνει τη δουλειά άμεσα, κατευθείαν. Και όπως βλέπετε το φτιάξα χθες το λογαριασμό και από χθες πήρα ήδη 51 ακόλουθους. 51 ακόλουθους. Ακολούθησα και εγώ κάποια άτομα, αλλά συγκεκριμένα οι περισσότεροι με έκαναν ακολουθήσει αρχικά μόνοι τους περισσότεροι και μετά ακολουθήσα και εγώ κάποια άτομα, εντάξει, γιατί ήθελα. Αλλά ναι, δεν έχει σημασία να ακολουθήσεις εσύ αν σε ακολουθούν εκείνοι. Σημασία έχει ότι μπορείς να βγάλεις λεφτά. Μετά κάνεις περιεχόμενο ένα συγκεκριμένο σε αυτό το λογαριασμό. Π.χ. εγώ σε αυτό κάνω έναν συγκεκριμένο. Θα προωθώ π.χ. θα προωθώ
μια εταιρεία η οποία θα μου προσφέρει λεφτά. Αυτό λέω. Θα μπορέσει, ο καθένας μπορεί να το κάνει. Μπορείς να το κάνεις και με παιχνίδια, με διάφορα. Δηλαδή να προωθείς ένα συγκεκριμένο πράγμα για να βγάζεις λεφτά περισσότερο και πιο πολύ. Οπότε αυτό, βάζεις το όνομά σου, βάζεις ό,τι όνομα γουστάρεις, ό,τι θέλεις και προωθείς ένα συγκεκριμένο πράγμα σε αυτό το λογαριασμό σου. Και αυτοί ήταν οι λόγοι. Περιμένετε. Και ναι, αυτοί ήταν οι δύο τρόποι για το πώς να βγάλεις λεφτά σε ό,τι ηλικία θέλεις και πολύ γρήγορα. Και αυτό ήταν, δηλαδή στο TikTok δεν παίζει δεν χρειάζεται να έχεις 500.000, 100.000, 300.000 ακόλουθους. Θα σου βγάλει μια ενημέρωση και θα σου βγάλει μια ενημέρωση εκείνη που θα σου λέει μπορείς να βγάλεις λεφτά, να βγάλεις 100 ευρώ και τέτοια. Θα μπορείς να βγάλεις λεφτά. Εμένα μου το έχει βγάλει αυτό πολλές φορές κιόλας, στις ενημερώσεις του ίδιου του TikTok. Και στο Instagram πας, κοιτάς, φτιάχνεις έναν άλλο λογαριασμό για να δει, δεν μπορείς να το... Μπορείς και στον real λογαριασμό σου, αλλά σου προτείνω να βάλεις έναν άλλο λογαριασμό, να έχεις δύο δηλαδή, ένα το κανονικό σου και έναν άλλο. Εγώ έχω το κανονικό μου που έχω 1.168 ακόλουθους και αυτό που σας έδειξε το The Millionaire from Greece, ο οποίος είναι ένας πολύ καλός λογαριασμός. Μπορείς να φτιάξεις ένα τέτοιο λογαριασμό και να βγάλεις έξτρα λεφτά. Και έτσι μετά να βγάλεις λεφτά, μετά να μπεις στο The Real World αν θέλεις φυσικά και να βγάλεις κάπου εκεί λεφτά, ή μπορείς να βγάλεις λεφτά από αυτά ή από το YouTube που θέλεις 1.000 ακολουθούς για να μπορέσεις να βγάλεις τα πρώτα σου λεφτά. Αυτοί ήταν οι δύο τρόποι για να βγάλεις λεφτά. Και ναι, αυτό ήθελα να σας πω σε αυτό το σημερινό βίντεο. Άμα σας έπατε like, μια εγγραφή, το κουδουνάκι για τις ειδοποιήσεις. Και ναι, εμείς θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.